Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Μετά από πάρα πολύ καιρό αποφάσισα να κάνω ένα βίντεο. Γιατί ήρθε στα χέρια μου αυτό εδώ το κουτάκι, είναι bell box. Αποφάσισα λοιπόν και εγώ να γίνω συνδρομητή στο bell box. Είναι ένα συνδρομητικό κουτί που σου έρχεται κάθε μήνα με διάφορα προϊόντα ομορφιάς. Έχω πάρει ήδη το πρώτο μου κουτί, γράφτηκα το Δεκέμβριο, το έκανα δώρο στον εαυτό μου και πάμε να δούμε τι έχει το δεύτερο κουτί που μου ήρθε σήμερα. Αν θες και εσύ να με ακολουθήσεις, πάτα εγγραφή και subscribe, πώς το λένε αυτό, στραβώνει η γλώσσα μου κάθε φορά, γιατί σίγουρα θα κάνω αρκετά βιντεάκια. Λοιπόν, για να μην πολύ λόγο, πάμε να ανοίξουμε αυτό το κουτί. Ταράν! Το άνοιξα. Λοιπόν, είναι πανέμορφο απ' έξω. Ροζ. Ξέρετε ότι μου αρέσει πάρα πολύ το ροζ. Και να το ανοίξουμε και μέσα. Μέσα λοιπόν είναι κάπως έτσι. Δεν ξέρω αν φαίνεται εδώ στην κάμερα. Έχει αρκετά προϊόντα. Πάμε λοιπόν να δούμε τι έχει. Κάτι έπεσε από εδώ, δεν πειράζει. Λοιπόν, παιδιά, έχει μία χτένα. Μία χτένα, να δούμε λέει στα ελληνικά κάτι. Ενδιαφέρον, θα τη δοκιμάσουμε σίγουρα. Έχει μία βούρτσα για μασάζ, λέει Brush Work, Scalp Massaging Brush. Εδώ είναι αυτό εδώ. Αυτό το κουτί πάει να πέσει, Λοιπόν, να το ανοίξουμε. Είναι αυτό εδώ. Κάνει μασάζ, brush work. Θα δούμε. Ενδιαφέρον και αυτό. Έχει αυτό εδώ το κουτάκι. Δεν ξέρω τι είναι. Χαρτάκι εδώ. Γνωρίστε λέει το νέο αγαπημένο BHA γαλάκτωμα καθαρισμού. Αυτό εδώ το κούτσικο είναι γαλάκτωμα καθαρισμού. Σίγουρα θα το δοκιμάσω. Σίγουρα. Και θα σας πω εντυπώσεις εννοείται. Έχει τι άλλο έχει. Έχει αυτό εδώ από την εταιρεία Avant. Είναι ιαλουρονικό, σεντέλα, τι λέει. Για καθίστε εδώ να δούμε και αυτό το χαρτί. Αυτό λέει κάνει 94 ευρώ. Αλλά τι είναι. Είναι κρέμα προσώπου με αποτοξινωτική δράση που θα μεταμορφώσει τη ρουτίνα ομορφιάς σου. Ενδιαφέρον. Σίγουρα θα τη δοκιμάσω. Σίγουρα. Λοιπόν, και πάμε σε ένα μεγάλο. Αυτό εδώ είναι αρκετά μεγάλο προϊόν. Είναι 236 ml. As clear as day. Είναι στα 10 ευρώ λέει. Επιδερμίδα 5 κάθαρη. Είναι body serum και είναι 236 ευρώ. Λοιπόν, θεωρώ ότι αυτό το κουτί, η συνδρομή του είναι στα 17,99. Είχε όλα αυτά τα προϊόντα. Και αυτό εδώ μην το ξεχνάμε. Και αυτό εδώ το γαλάκτωμα καθαρισμού. Όλα χρήσιμα παιδιά, όλα χρήσιμα. Πάρα πολύ ευχαριστημένη με τα προϊόντα που μπήκα. Θα τα δοκιμάσω, θα επανέλθω με εντυπώσεις και μείνετε συντονισμένοι. Πατήστε καμπανάκι, κάντε μου και ένα subscribe. Αυτά και ελπίζω να τα πούμε σε ένα καινούριο βίντεο. Αυτά.